Γεια σας και καλώς ήλθατε σε ένα ακόμη μάθημα στο οποίο μιλάω αργά ελληνικά. Το σημερινό μάθημα είναι μάθημα λεξιλογίου. Γι' αυτό θα πρότεινα να έχετε μαζί σας ένα στυλό και ένα τετράδιο. Σήμερα θα μάθουμε πώς να λέμε το ίδιο πράγμα με μία λέξη αλλά και περιφραστικά, δηλαδή χρησιμοποιώντας μία ολόκληρη φράση. Οι Έλληνες στον καθημερινό τους λόγο χρησιμοποιούν πολύ συχνά ιδιωματισμούς και σκέφτηκα ότι θα ήταν πολύ χρήσιμο για εσάς να γνωρίζετε το ρήμα αλλά και έναν ιδιωματισμό που σημαίνουν ακριβώς το ίδιο πράγμα. Όπως είπα και πριν, αυτές τις φράσεις θα τις ακούσετε κυρίως στον προφορικό λόγο. Δεν έχουν τόσο επίσημο χαρακτήρα, αλλά πιο φιλικό, καθημερινό. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε με το πρώτο ρήμα. Αδιαφορώ. Αδιαφορώ σημαίνει δεν με νοιάζει. Την ίδια σημασία όμως έχουν και οι φράσεις «δεν μου καίγεται καρφί» και «δεν δίνω δεκάρα». Για παράδειγμα, «δεν μου καίγεται καρφί αν της αρέσει το φόρεμά μου ή όχι». Ο καθένας έχει το δικό του στυλ. Η διαφορά μεταξύ του ρήματος «αδιαφορώ» και της φράσης «δεν μου καίγεται καρφί» ή «δεν δίνω δεκάρα» είναι ότι το πρώτο μπορώ να το χρησιμοποιήσω και σε ένα πιο επίσημο περιβάλλον. Για παράδειγμα, όταν μιλάω με τον μάνατζέρ μου ή όταν μιλάω με κάποιον τον οποίο δεν γνωρίζω σε φιλικό επίπεδο ή είναι κάποιος μεγαλύτερος μου και θέλω με τα λόγια μου να δείξω σεβασμό. Το δεύτερο ζευγάρι είναι το ρήμα «ξαφνιάζομαι» και η φράση «πέφτω από τα σύννεφα». Και τα δύο σημαίνουν ότι δεν περίμενα κάτι να συμβεί. Για παράδειγμα, έπεσα από τα σύννεφα όταν άκουσα ότι κάλεσες τον Γιώργο στο πάρτι. Νόμιζα ότι δεν τον συμπαθείς ή ξαφνιάστηκα όταν άκουσα ότι κάλεσες τον Γιώργο στο πάρτι. Νόμιζα ότι δεν τον συμπαθείς. Το τρίτο ζευγάρι είναι το ρήμα «ντρέπομαι» και η φράση «να ανοίξει η γη να με καταπιεί». Αυτή η φράση περιγράφει πάρα πολύ παραστατικά το αίσθημα της ντροπής. Όταν ντρεπόμαστε νιώθουμε ότι θέλουμε να εξαφανιστούμε, να ανοίξει η γη και να χαθούμε μαγικά. Για παράδειγμα, χτες στο γραφείο ξέχασα το όνομα του πιο σημαντικού πελάτη. Ήμουν να ανοίξει η γη και να με καταπιεί. Ντρεπόμουν πάρα πολύ. Το επόμενο ζευγάρι είναι το ρήμα «υπερβάλλω» και η φράση «κάνω την τρίχα τριχιά». Και τα δύο σημαίνουν ότι φέρομαι με τρόπο υπερβολικό και μεγαλώνω μία κατάσταση. Όλοι νομίζω έχουμε στην οικογένεια έναν συγγενή που του αρέσει το δράμα και μεγαλώνει τις καταστάσεις, τις κάνει πιο τραγικές. Πάμε να δούμε και ένα παράδειγμα. Δεν έχουν έτσι τα πράγματα. Η Μαρία κάνει την τρίχα τριχιά. Της αρέσει να υπερβάλλει. Τέλος έχουμε το ρήμα «συγχωρώ» και τη φράση «δίνω τόπο
στην οργή. Αν για παράδειγμα έχεις τσακωθεί με κάποιον και κάνεις το πρώτο βήμα για να τα βρείτε, τότε δίνεις τόπο στην οργή. Θα δώσω τόπο στην οργή και θα την πάρω εγώ πρώτη τηλέφωνο. Αυτό λοιπόν ήταν το σημερινό μάθημα. Εάν σας άρεσε, μην ξεχάσετε να κάνετε like σε αυτό εδώ το βίντεο και εγγραφή στο κανάλι μου. Εμείς θα τα πούμε την επόμενη φορά στο επόμενο μάθημα. Μέχρι τότε, φιλάκια πολλά!